Ολοκληρώθηκε σχεδόν η συγκομιδή των μήλων σε όλες τις περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας. Η φετινή παραγωγή είναι σύμφωνα με τους αγρότες εξαιρετικής ποιότητας και σε ικανοποιητικές ποσότητες. Η τιμή όμως φέτος ήταν απογοητευτική. Μάλιστα, ορισμένοι παραγωγοί υποστηρίζουν πως η φετινή χρονιά, με την υπερφορολόγηση και τα περιορισμένα έσοδα, θα είναι η αιτία να εγκαταλείψουν το επάγγελμα. Ξεκίνησε η διαδικασία συγκομιδής των μήλων, έχει σχεδόν ολοκληρωθεί η διαδικασία παντού. Εσείς μάλιστα έχετε τελειώσει. Επομένως, κάντε μας έναν απολογισμό. Πώς πήγε φέτος η χρονιά, πώς πήγε η εισοδιά? Καταρχήν υπήρξε άριστη παραγωγή, γιατί οι κλιματολογικές συνθήκες ευνόησαν την καλλιέργεια της μιλιάς. Επίσης είμαστε στην τελική διαδικασία, στα κόκκινα έχουμε τελειώσει και αναμένεται πλέον η συγκομιδή των Φούτζι, της ποικιλίας Φούτζι, και ολοκληρώνεται περί τις 25 Οκτωβρίου. Εκεί που θέλω να πω είναι ότι δεν πήγε πάρα πολύ καλά η περίοδος η φετινή καλλιεργητική από πλευράς τιμών των προϊόντων. Ναι. Υπήρξαν πάρα πολύ χαμηλότερες τιμές σε ό,τι αφορά τους παραγωγούς και ξεκίνησε η τιμή του προϊόντος από τα 30 λεπτά και κατέληξε γύρω στα 52 λεπτά. Νομίζω ότι ο μέσος έχει πέσει όσον αφορά τις τιμές τις φετινές και υπήρξε μία, αν θέλετε, απροθυμία των εμπόρων σε ό,τι αφορά τη συγκομιδή, για να φανταστείτε ότι ενώ είχαμε πρώιμη ανθοφορία και ξεκίνησε η συγκομιδή από τις 15 Σεπτεμβρίου κυρίως στην κόκκινη μιλιά, αγοράστηκαν μήλα και την 16η Σεπτεμβρίου. Υπήρξε απροθυμία από πλευράς των εμπόρων και αυτό το πλήρωσαν πάρα πολύ ακριβά οι παραγωγοί. Και δεν ξέρω τι μελιγενέστε, έτσι, γιατί η τελική εκαθάριση θα γίνει περί τις 15 Δεκεμβρίου. Σωστό, βεβαίως. Που σημαίνει ακόμα οι παραγωγοί δεν ξέρουν τι θα πάρουν. Ήταν η φετινή χρονιά πάρα πολύ δύσκολη, παρότι το προϊόν ήταν πολύ καλύτερο από πέρσι. Μάλιστα. Ο λόγος που έπεσαν οι τιμές είναι γιατί υπήρχε η μεγάλη ποσότητα προϊόντος ή είναι και κάποιος άλλος λόγος? Εγώ νομίζω ότι ο λόγος που έπεσαν οι τιμές είναι καθαρά ότι οι έμποροι φοβούνται την φετινή περίοδο και η οικονομία είναι και ψυχολογία. Και πιστεύω ότι στηρίχθηκαν πάνω σε αυτό, γι' αυτό ζήτησαν από τους παραγωγούς να πουλήσουν με ανοιχτές τιμές. Μάλιστα. Αν υπήρξε και το πρόβλημα της Αιγύπτου, όπου και εκεί παρουσιάζεται, γιατί κυρίως εμείς εξάγουμε μήλα κόκκινα σε Αίγυπτο, Ιορδανία και Ιράν για τη φετινή χρονιά, και εκεί υπήρξε το πρόβλημα με τα capital control και τις ακυρώσεις παραγγελιών και τις υποτιμήσεις της Αιγύπτου, και κατά συνέπεια όλα αυτά επηρέασαν αρνητικά το οικονομικό αποτέλεσμα των παραγωγών, που έπρεπε να είναι πολύ καλύτερο. Μάλιστα. Επομένως, μια πλήρη εικόνα για το αποτέλεσμα θα έχετε στο τέλος του χρόνου. Στο τέλος του χρόνου, και δεδομένου ότι οι αγρότες και οι παραγωγοί έχουν να αντιμετωπίσουν μια δυσκολία. Η φοροκαταιγίδα της κυβέρνησης, η οποία είναι σκληρή και αμήλικτη, όπου το 70% του καθαρού εισοδήματός σου θα χρειαστεί να το αποδώσουν στον ΟΓΑ, στον ΕΛΓΑ και στην εφορία. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι τα πράγματα καθόλου καλά για τους παραγωγούς, και σας μιλάω σαν παραγωγός, σκέφτομαι να τα εγκαταλείψω πλήρως. Μάλιστα, γιατί δεν μένει τίποτα στο τέλος. Γιατί στο τέλος δεν μένει τίποτα, δεν υπάρχει οικονομικό αποτέλεσμα. Μάλιστα, κατανοητό. Σε μια πολύ δύσκολη καλλιέργεια. Η μιλιά δεν είναι εύκολη καλλιέργεια, είναι από τις δυσκολότερες καλλιέργειες. Η μιλιά και η αχλαδιά. Όλα αυτά θα επιβαρύνουν αρνητικά, εγώ πιστεύω, την καλλιεργητική νέα περίοδο.